Καλησπέρα παιδιά, Minecraft 65 εδώ πέρα. Minecraft 65 games εδώ πέρα. Και σήμερα να παίξουμε Minecraft. Μην το βλέπετε, το ένα είναι δικό μου, το έχω φτιάξει, να δω πως είναι. Αυτή την σειρά την ονομάσουμε. Περιμένετε. Sorry. Σούμε. Όχι. Έτσι θα το ονομάσουμε Megacraft και πάμε να παίξουμε. Sorry που ωραία, έτσι κάνει μερικές φορές. Sorry. Οκ, πάμε. Ωραία. Αυτό είναι. Καλά πήρε ώρα για να μπει. Οκ. Ωραία. Κάτσε. Περιμένετε. Εντάξει. Μισό λεπτό να... Ωραία, επιστρέψαμε. Να το μέσο μας έβγαλε. Κάτσε. Πάμε. Ούψ. Τι δεν ανεβαίνει. Έγαμε το γιατί μου κάνει έτσι. Σω. Λοιπόν, κάτσε να δείτε το skin μου. Μισό λεπτάκι. Γεια σας. Να με. Αυτό σημαίνει λοιπόν, μισό λεπτό πάλι για να το. Ήρθαμε, επανήλθαμε. Κάτσε. Τι κάνω βλακίες. Προσπαθούμε πρώτα ένα δέντρο, αλλά πρώτα κάτσε να πάμε πάνω. Μισό λεπτό να δω κάτι που γιατί επανήλθαμε. Είδα το πρόβλημα. Οκ, το φτιάξα. Τώρα με βολεύει να παίξω. Γιατί κάθομαι. Οκ. Ωραία, βρήκαμε 2 saplings. Τώρα θα παίξουμε tree farm, αν είναι. Κάτσε. Έχω δει σε κάποια βίντεο πως εδώ μπορεί να υπάρχει, όχι. Κοιτάξτε, δεν θα γίνει.
Πόσο άχρηστος είμαι στο Minecraft. Εγώ έτσι κάνω. Και πεινάμε. Κάτσε να φτιάξουμε ένα σπαθί. Sorry, μισό λεπτάκι να δω τι είναι. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο sorry που ήταν πολύ μικρό, γιατί δεν πρόλαβα, μου έκλεισε το παιχνίδι και βαριέμαι να το ξαναβάζω. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, ευχαριστώ που το like, subscribe και bye.